Κομπολόι δεν έχεις μαζί σου. Δεν βλέπω. Έχω σταμάξει, αλλά επειδή ξέρεις τι γίνεται στην εκπομπή, μου πάνε ότι κάνει θόρυβο. Είχα πάει σε μια εκπομπή πριν ένα μήνα. Κάνει θόρυβο μέσα στο μικρόφωνο και δεν το παίρνω στις εκπομπές τώρα μαζί μου πια. Είναι σήμα κατά τεθέν, σε χαρακτηρίζει. Είναι μαγιά, είναι παρηγοριά, είναι αρχοντιά. Τι είναι, είναι συνήθεια. Είναι αρχοντιά. Και περισυλλογή. Εγώ σου έχω φέρει πολλά κομπολόγια. Να σου κάνω ένα τεστ, πρόχειρο διαγώνισμα. Να δούμε τι ξέρει ο Σταμάτης Γονίδης από κομπολόγια. Σου έχω μια συλλογή από κομπολόγια. Θέλω να τα δεις, να τα επεξεργαστείς, να τα αγγίξεις αν θέλεις. Πριν τα δω, αυτό είναι κοράλι. Σωστό. Αυτό είναι ξύλο. Ναι, τι ξύλο. Α, δεν με. Δεν τα... Ωραία, ξύλο, σαν τα λόξυλο. Το δέχομαι σωστό. Αυτό είναι πλαστικό. Όχι. Ευενός. Ναι, το βρήκε. Αυτό εδώ δεν είναι ελεφαντόδοντος. Ας σου είπαν ότι είναι ελεφαντόδοντο. Δεν είναι. Δεν είναι, είναι κάτι άλλο. Γκαμίλα είναι. Ναι. Αυτό είναι... Για να δούμε, θα το βρεις αυτό. Μοιάζει με... με αχάτι, αλλά πέτρα, αλλά είναι πλαστικό. Δεν είναι, όχι. Πες μου τι είναι, γιατί το γνωρίζω. Είναι κέρατο ταύρου. Κέρατο ταύρου. Το επόμενο, το καφέ. Αυτό τι είναι, κέρατο κατσίκας. Τι είναι αυτό. Είναι καρύδα. Καρύδα. Ινδική καρύδα. Ινδική καρύδα. Και αυτό είναι... Το ξέρω, μωρέ, μυρίζει κιόλα. Δεν μυρίζει εδώ. Είναι από καρπό. Έχω ένα τέτοιο σπίτι. Μυρίζει αυτό, είναι αρωματικό. Το βάζουμε και στο φαγητό για να σε βοηθήσω. Είναι από καρπό, καρπός είναι. Το βάζουμε και στο φαγητό. Ναι, ναι, ξέρω. Στο κάρυδο. Εντάξει. Είσαι καλό, είσαι πολύ καλό. Το καλύτερο από όλα εδώ μέσα που έχεις είναι το κοράλι. Είναι το κοράλι. Ναι. Και το κρατάς από μένα στο κοράλι. Ένα πολύ πολύ μικρό δωράκι για να σου θυμίζει το παιχνίδι μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν σου δώσω το ρολόι, ναι, θα μου δώσεις κομπολόι. Αν είναι συλλεκτικό δεν θα σου το δώσω. Αν είναι συλλεκτικό. Προτιμάς δηλαδή κομπολόι από το ρολόι. Ναι, γιατί ρολόι έχω. Κομπολόι και κομπολόι έχει. Τώρα έχω. Δεν είχα. Λοιπόν, το μικρόφωνο στο λαό για να δούμε εσείς τι επιλέξατε. Βαθιστόχαστο ερώτημα, σκληρή κόντρα. Ρολόι ή κομπολόι. Θα το δώσω το ρολόι και θα πάρω κομπολόι. Ρολόι ή κομπολόι. Κομπολόι. Δεν πουλάω το ρολόι, ούτε και το κομπολόι. Κομπολόι ή ρολόι. Ρολόι. Το ρολόι είναι δουλειά. Το κομπολόι τεμπελιά. Λίβρο το χτυπάς στις κάντρες. Το ένα με τους δείκτες του τα χρόνια μας μετράει. Το ρολόι που χτυπούσε ρυθμικά. Το άλλο με τις κάντρες τους καημούς βροντοχτυπάει. Απ' το κομπολόι μου λείπουν κάτι κάντρες. Και το καλό σκέφτηκα να κρεμάσω άντρες. Το ρολόι αν κοιτάς νιώθεις άγχος, ξαχρυπνάς. Το κομπολόι αν το παίζεις, τους καημούς σου λιγοστεύεις. Χάντρα, χάντρα, νύχτες μετράω και βελούδο μαύρο φοράω. Εσύ τι προτιμάς, ρολόι ή κομπολόι λοιπόν? Θα διαλέγαμε το ρολόι για να είμαστε τυπικοί στα ραντεβού μας. Ρολόι, για να βλέπουμε την ώρα. Κομπολόι, για να ξεκουραστώ. Ένα κομπολόι, να μετράω τους καημούς και τους αναστεναγμούς. Ρολόι, γιατί είναι εύχριστο. Κομπολόι, το καλύτερο μπεμπλέρι είναι τα κλειδιά στο χέρι. Δεν μου αρέσει το κομπολόι. Κάνει θόρυβο. Θα πουλήσω το ρολόι για να πάρω κομπολόι. Ένα κομπολόι για να περνάνε οι ώρες. Θα διάλεγα κομπολόι, γιατί είναι μαγιά. Κομπολόι, τίποτα, ούτε καταλαβαίνω τίποτα. Απλώς κάνε. Το ρολόι τώρα, εντάξει. Κομπολόι, γιατί το κομπολόι περνάει ώρα. Πάντα το ρολόι, παιδιά, πάντα. Αφού έχει κομπολόι όμως. Όσα φέρνει ώρα δεν φέρνει χρόνο όμως. Κομπολόι. Για ποιο λόγο? Να μετράω τους καημούς. Ρολόι. Δεν ξέρω, μου αρέσει πιο πολύ το κομπολόι. Τι να είναι έτσι κομπολόι. Όχι, μου αρέσει πιο πολύ. Ένα κομπολόι. Γιατί? Γιατί έτσι μου αρέσει. Έχετε πάνω σας. Έχω. Να το δούμε. Ρολόι. Γιατί το ρολόι περπατά. Είναι αντικείμενο εργασία. Το κομπολόι είναι τεμπελιά. Υγεία θέλουμε, δύναμη και ψυχική ηρεμία. Και δεν μου αρέσει ούτε το ρολόι ούτε το κομπολόι. Με σηκώσει τίποτα εγώ. Ρολόι. Έχετε κομπολόι όμως. Κομπολόι είναι οι άλλες ώρες. Γιατί το παίζεις. Γιατί το παίζεις. Ούτε κομπολόι ούτε ρολόι. Μια γυναίκα. And the winner is κομπολόι. Έτσι, σωστού σας βρίσκω. Ντράγκα, ντρούγκα, ντράγκα, ντρούγκα, να πάνε κάτω τα φαρμάκια.
Κομπολό είναι καλή παρέα. Ειδικά μετά τη σύνταξη. Πριν όχι. Σε κάνει λίγο βραδικίνητο πριν. Πριν, εντάξει, ακόμα η ζωή εξελίσσεται. Έχει ταλαιπωρία. Όταν σταματήσεις να τρέχεις... Μετά αρχίζεις και μετράς τους καημούς. Και τις χαρές με το κομπολόι. Μπερσιλογή. Λοιπόν, διαφημίσουλες και σε πολύ πολύ λίγο επιστρέφουμε με τον ένα και μοναδικό Σταμάτη Γονίδη. Και μόλις επιστρέψουμε, μια πολύ μεγάλη έκπληξη τον περιμένει. Δεν έχει ιδέα για το τι θα ακολουθήσει.